Είμαστε έτοιμοι να παίξουμε τη διανομή 3 από το 5ο μάθημα Bridge. Ο Νότος μοίρασε και περνάει πάσου και στη συνέχεια η Δύση, έχοντας 13 πόντους και 5 πίκες, ανοίγει την αγορά με μία πίκα. Ο Βορράς με τη σειρά του έχει 8 πόντους, χωρίς κάποιο λόγο να μιλήσει λοιπόν, περνάει πάσου. Και τώρα έρχεται η σειρά της Ανατολής, η οποία έχει δύσκολο έργο, γιατί βλέποντας 13 πόντους στα φύλλα της, με φύλλες τις πίκες, αυτό που πρέπει να κάνει είναι να δει αν το ζευγάρι της θα παίξει μάνς, που είναι σίγουρη, ή σλέμ. Έτσι θα ακολουθήσει το γνωστό κανόνα ότι όταν έχουμε πολλούς πόντους ξεκινάμε την αγορά κουτσομπολεύοντας με το συμπαίχτη μας, δηλαδή κάνοντας μία αλλαγή χρώματος. Κάνοντας λοιπόν μια αλλαγή χρώματος, δηλαδή λέγοντας μετά τις πίκες τι έχουμε, 2 σπαθιά, δείχνουμε 10 μέχρι 27 πόντους θεωρητικά στο συμπαίχτη μας και περιμένουμε την επαναδήλωσή του. Μόλις κάνει επαναδήλωση, θα δούμε τους πόντους του και θα αποφασίσουμε αν πρόκειται να παίξουμε σλέμ ή μόνο μάνς. Ο Νότος περνάει πάσου και ο Βορράς αγοράζει το δεύτερο χρώμα του, το οποίο είναι τα καρά. Η αγορά 2 καρά μας δείχνει πεντάφυλλο στην πίκα, τετράφυλλο συνήθως στο καρό και ένα άνοιγμα χαμηλό με άνω όρο τους 17 πόντους. Είναι αγορά κατιούσα. Βλέπετε ξεκίνησε με πίκες και γύρισε σε καρά που είναι φθηνότερα από τις πίκες που άνοιξε στην αρχή. Ο Βορράς περνάει πάλι πάσου και τώρα ήρθε η ώρα να δώσουμε το φιτ στις πίκες δείχνοντας και το άνοιγμα, δηλαδή 4 πίκες. Η αγορά 4 πίκες λέει στο συμπαίχτη: έχω φιτ σε σένα, έχω και πόντους ανοίγματος. Τυπικά οι πόντοι μου είναι 12 μέχρι 15 το πολύ. Ήθελα να ψαχτώ, μετά την χαμηλή επαναδήλωση που μου έκανες, κλείνω στη μάνς. Ο Νότος περνάει πάσου, η Δύση πάσου και ο Βορράς πάσου. Έρχεται η ώρα της εκτέλεσης. Εκτελεστής είναι η Δύση. Αντάμ θα κάνει ο Βορράς. Έτσι θα αλλάξουμε θέση και θα βάλουμε τη Δύση να κάθεται κάτω. Βρισκόμαστε στο χέρι του Βορρά, ο οποίος πρέπει να επιλέξει την Αντάμ. Βλέποντας εδώ μία σειρά με συνεχόμενες κούπες, είναι η καλύτερη επιλογή του, θα κάνει Αντάμ το μεγάλο της σειράς, δηλαδή το βαλέ κούπα. Τα φύλλα της άμυνας εξαφανίζονται και πάμε να δούμε τώρα την εκτέλεση από τη μεριά του εκτελεστή. Πριν αρχίσουμε να παίζουμε, θα κάνουμε το πλάνο μας. Επειδή το συμβόλαιο είναι με ατού, θα δούμε ένα-ένα τα χρώματα του χεριού μας για να δούμε τι χάνουμε. Ξεκινάμε με τις πίκες. Στις πίκες έχουμε πεντάφυλλο, μας λείπει ο ρήγας και η ντάμα βρίσκεται στο μόρ. Άρα μας λείπει μόνο ο ρήγας, που σημαίνει ότι αν ο ρήγας βρίσκεται στην εμπάση, δηλαδή σε αυτόν τον παίχτη εδώ, δεν θα και τον κερδίσει, ενώ αν ο ρήγας βρίσκεται σε αυτόν τον παίχτη, τότε θα χάσουμε μία. Άρα στις πίκες χάνουμε το πολύ μία. 50% πιθανότητες έχουμε να μην χάσουμε καμία. Συνεχίζοντας με τις κούπες έχουμε ρήγα δίφυλλο, από την άλλη μεριά υπάρχει ο άσος, άρα στις κούπες δεν χάνουμε καμία. Πάμε τώρα στα σπαθιά. Στα σπαθιά υπάρχει πρόβλημα γιατί έχουμε 2 μικρά. Μας λείπει ο άσος, μας λείπει και η ντάμα. Την άλλη μεριά είναι ρήγας και βαλές. Άρα θα πρέπει να κάνουμε την εμπάση σπαθί, παίζοντας από τα μικρά προς το ρήγα βαλέ, ελπίζοντας να μην χάσουμε και τα 2 σπαθιά του χεριού μας. Άρα στα σπαθιά χάνουμε ή 2 ή 1, ανάλογα με το τι έχει ο Βορράς που βρίσκεται αριστερά μας. Και τέλος έχουμε τα καρά μας. Στα καρά έχουμε άσο, βαλέ και 2 μικρά. Από την άλλη μεριά υπάρχει ο ρήγας. Και
Το πρόβλημα είναι ότι έχουμε τον άσο, έχουμε το ρήγα, μας λείπει η ντάμα και το τελευταίο καρό είναι ύποπτο. Τι σημαίνει ύποπτο? Ύποπτο ότι μπορεί να χαθεί αν κάποιος αντίπαλος έχει ένα μεγαλύτερο καρό από εμάς. Συμπέρασμα. Έχουμε διάφορα προβλήματα σε όλα τα χρώματα εκτός από τις κούπες. Ξεκινάμε λοιπόν να εκτελούμε. Θέλουμε να κερδίσουμε την πρώτη λεβέ από το μορ για να ξεκινήσουμε μετά του και να κάνουμε την εμπάς του ρήγα πίκα. Βάζουμε λοιπόν τον άσο. Και αμέσως παίζουμε και την ντάμα πίκα. Βλέπετε, έχουμε ντάμα, 8, 7, 9, 10, βαλέ. Τα έχουμε κοινώς όλα. Βάζουμε λοιπόν την ντάμα πίκα, το 6 πίκα και μόλις έχασε η εμπάς του ρήγα πίκα. Ο αντίπαλος συνεχίζει με κούπα, ο αντίπαλος είναι αποφασισμένος να μην μας κάνει δώρο. Είχε εκείνη τη σειρά, συνέχισε, έκανε αντάμα από τη σειρά του και συνεχίζει να μας δυσκολέψει το έργο μας. Παίρνουμε το ρήγα πίκα και μαζί με το ρήγα κούπα και μαζί με το ρήγα κούπα θα πάρουμε και τα ατού. Έχουν ήδη φύγει 2 ατού, κυκλοφορούν άλλα 3. Φύγανε και τα άλλα 2. Ένα περισσεύει, τραβήξαμε και το τελευταίο ατού. Τώρα ήρθε η ώρα του δεύτερου μακρύου χρώματος των καρών. Έχουμε 4 για 3. Θα παίξουμε από το χέρι μας ένα μικρό για να πάρουμε το ρήγα, γιατί εδώ έχει 3 φύλλα και στο χέρι μας έχει 4 και έχουμε μάθει ότι κερδίζουμε με το μεγάλο από τη μεριά που έχει λίγο. Τώρα υπάρχει η φουρκέτα. Βρισκόμαστε στο μορ και στο χέρι μας υπάρχει ο άσος βαλές που είναι φουρκέτα γιατί λείπει η ντάμα. Ποιος έχει την ντάμα καρό δεν το ξέρουμε αυτό. Ελπίζουμε να έχει την ντάμα καρό ο παίκτης που βρίσκεται εδώ, δεξιά μας και παίζει πριν από το άσο βαλέ μας, δηλαδή ο νότος. Θα παίξουμε καρό. Αυτός ακόμα και αν έχει την ντάμα δεν πρόκειται να μας τη δώσει, θα μας δώσει μικρό. Εμείς θα σκεφτούμε το εξής. Αν βάλουμε τον άσο δεν κερδίζουμε τίποτα, ο άσος θα κερδιθεί και αργότερα. Βάζοντας το βαλέ έχουμε 50% πιθανότητες να πάρουμε την ντάμα του νότου. Κέρδισε ο βαλές. Πιο πριν η εμπάς του ρήγα πίκα είχε χάσει, τώρα η εμπάς της ντάμας καρό κερδίζει. Πριν παίξουμε την επόμενη λεβέ, θα θυμηθούμε ότι έχουμε παίξει στα καρά 2 φορές. Άρα έχουν φύγει 4 και 4, 8 φύλλα. Θα τραβήξουμε και τον άσο. Βάλαμε και οι 2 αντίπαλοι. 12 φύλλα στα καρά. Άρα αυτό είναι το 13ο και κερδίζει. Θα το παίξουμε για να το κερδίσουμε. Τι πετάμε από το μορ? Οτιδήποτε εκτός από τα ονέρ μας. Το συμβόλαιό μας είναι ασφαλές. Έχουμε κερδίσει 8 και θα παίξουμε, έχουμε ακόμα 2 ατού να πάρουμε. Δεν θα τα πάρουμε όμως τώρα. Θα δοκιμάσουμε πρώτα τα σπαθιά. Είμαστε τυχεροί. Ο άσος σπαθί βρίσκεται αριστερά μας, άρα ο ρήγας τελικά θα κερδίσει την επόμενη λεβέ. Ο αντίπαλος θα μας παίξει κούπα. Αυτός είναι ο λόγος που φυλάξαμε τα ατού μας, έτσι ώστε όταν μας παίρνουν κούπα να μπορούμε να κόβουμε. Και τώρα θα πάρουμε το ρήγα σπαθί μας και το τελευταίο με τον άσο ατού. Ήταν δύσκολα αρχικά τα πράγματα, τελικά καταφέραμε, κάνοντας την εμπάς στα καρά και στα σπαθιά, να κερδίσουμε 11 λεβέ. Το αποτέλεσμα θα είναι 120, 3, 4, 12 από τις 4 πίκες που είχαμε αγοράσει, 30 το συν 1, 500 για τον κόπο μας, επειδή βγάλαμε μάνς και ήμασταν στη δεύτερη μάνς, άθροισμα 650.